Τα δικαιώματα του παιδιού. Το χρώμα των γνώσεων. Αρχή 7η. Σε κάθε παιδί πρέπει να αναγνωρίζεται το δικαίωμα της εκπαίδευσης. Εδώ και πολύ καιρό, η πόλη όπου ζούσε η οικογένεια Κανέλου ήταν γκρίζα και μουντή. Οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να διακρίνουν τα χρώματα, αλλά δεν τους ένοιαζε ιδιαίτερα, είτε γιατί ήταν πολύ τεμπέληδες για να ασχοληθούν, είτε αντίθετα γιατί ήταν πολύ άσχολοι. Κανείς δεν αναρωτιόταν γιατί τα χρώματα εμφανίζονταν μόνο τις βροχερές ημέρες, σχηματίζοντας ένα λαμπερό ουράνιο τόξο. Κανείς, εκτός από τα παιδιά της οικογένειας Κανέλου, που μπορούσαν. Μα αν υπάρχουν χρώματα στα σύννεφα, γιατί να μην υπάρχουν παντού? Η περιέργεια και η επιθυμία τους να μάθουν για τα χρώματα τα οδήγησαν στην οικογενειακή βιβλιοθήκη. Εκεί ξετύλιξαν παλιούς χάρτες με γράμματα και αριθμούς, που έδειχναν διάφορες περιοχές του πλανήτη. Τα παιδιά το πήραν απόφαση. Θα ταξίδευαν σε όλα αυτά τα μέρη με σκοπό να βρουν τα χρώματα. Η περιπέτεια τους ξεκίνησε από τον βορρά, μέσα σε μια παλιά ατμομηχανή. Αν το λευκό περιέχει όλα τα χρώματα, τότε θα βρούμε την απάντηση στο χιόνι, σκέφτηκαν τα παιδιά. Όμως, στα χιονισμένα βουνά που ψάξανε, δεν βρήκαν άλλο χρώμα, εκτός από λευκό και γκρι. Μετά μπήκαν σε ένα ποταμόπλιο και έφτασαν στα τροπικά δάση. Ήταν σίγουροι ότι το πράσινο της ζούγκλας θα τους έδινε τη λύση στο πρόβλημά τους. Στην πραγματικότητα όμως δεν διέκριναν κανένα άλλο χρώμα πέρα από αυτό. Συνεχίζοντας το ταξίδι τους, έφτασαν και ψηλά στα ηφαίστεια. Γιατί το πορτοκαλί της λάβας και το κόκκινο της φωτιάς δεν μπορούν να φωτίσουν με τόσο ζωηρά χρώματα τα πρόσωπά μας? Αναρωτήθηκαν έκπληκτα τα παιδιά. Τελικά, ούτε το κόκκινο, ούτε το πράσινο δεν έμοιαζαν να είναι τα χρώματά τους. Ίσως η λύση να βρισκόταν στο μπλε της θάλασσας και του ουρανού. Χωρίς δεύτερη σκέψη, πήδηξαν μέσα σε ένα γιγάντιο αερόστατο και ταξίδεψαν πάνω από λίμνες και ωκεανούς. «Τα ρούχα μας είναι ακόμη ασπρόμαυρα», διαπίστωσαν στο τέλος λυπημένα. Μια μόνο περιοχή τους έμενε. Έπρεπε να διασχίσουν τις αχανείς ερήμους και τις σαβάνες με τις ατέλειωτες κίτρινες και καφέ αποχρώσεις τους. Μάται όμως. Στο τέλος, ούτε μια σταλιά χρώματος δεν χρωμάτισε τα μαλλιά τους. Τα παιδιά επέστρεψαν απογοητευμένα στην γκρίζα πόλη τους με τα γκρι σπίτια. Για πολλές ημέρες δεν έκαναν τίποτα άλλο παρά να κοιτάζουν με σκυθροπά πρόσωπα μέσα από τα παράθυρα των γκρίζων δωματίων τους. Τελικά όμως δεν το βάλαν κάτω. «Δεν μπορεί, κάτι δεν έγινε σωστά», σκέφτηκαν. Ξετύλιξαν ξανά τους χάρτες τους, μελετώντας από την αρχή όλες τις περιοχές όπου είχαν ταξιδέψει. Τι να συμβολίζουν άραγε αυτοί οι αριθμοί και τα γράμματα, αναρωτήθηκαν. Τότε, καθώς περιφερόταν ανάμεσα στις στίβες των βιβλίων, το μεγαλύτερο παιδί της οικογένειας αναφώνησε. «Το βρήκα! Αυτά είναι παραπομπές σε βιβλία!» Ύστερα, βλέποντας ότι το μικρότερο παιδί δεν κατάλαβε τίποτα, του εξήγησε. «Τα γράμματα μας οδηγούν σε βιβλία της βιβλιοθήκης μας και οι αριθμοί σε συγκεκριμένες σελίδες».
Φορτωμένα με βιβλία, τα παιδιά διέσχισαν βιαστικά τους διαδρόμους του σπιτιού και κλείστηκαν στα μικρά τους δωμάτια. Είχαν συγκεντρώσει βιβλία για την Ανατολή, τη Δύση, τους πόλους και τους ωκεανούς. Από την περιπέτειά τους είχαν μάθει πολλά πράγματα για αυτά τα μέρη, αλλά μόνο μέσα από το διάβασμα θα κέρδιζαν ακόμη περισσότερα. Τα παιδιά κάθισαν στα γραφεία τους και πήραν κοντά τους προσεκτικά τα βιβλία. Άρχισαν να γυρίζουν τις σελίδες και πολύ σύντομα παρασύρθηκαν σε ένα νοερό ταξίδι. Καθώς μελετούσαν μία-μία τις λέξεις, μικρές χρωματιστές πινελιές ξεπηδούσαν δειλά-δειλά ανάμεσά τους. Άξαφνα, η φωτιά στο τζάκι έγινε κόκκινη. Το δωμάτιο λούστηκε από ένα κίτρινο φως. «Κοίτα, κοίτα, τα μάγουλά σου έγιναν ροζ», φώναξε το ένα παιδί. «Και σένα τα ρούχα σου γαλάζια», είπε ένα άλλο. Το σπίτι της οικογένειας Κανέλου είχε αποκτήσει επιτέλους τα χρώματά του. Οι γείτονες ακολούθησαν το παράδειγμα των παιδιών και άρχισαν να διαβάζουν όλο ένα και περισσότερο. Πολύ σύντομα, μαζί με τη γνώση, μια πλούσια παλέτα χρωμάτων πλημμύρισε ολόκληρο τον πλανήτη.